Τι θα πει. Πορτόμαστε τη διάβολα σπίτι. Εσύ τρελός, ρε. Ωραία, και αυτός έχει μέσα στο βράκι της γυναίκα σου. Άντε στο διάλογο. Εγώ κάνω κουμάντα εδώ μέσα. Άντε προχωρά. Άντε κι εσείς, ρε. Άντε. Νικολάκη. Νικολάκη, τα παιδιά μου, ρε, λεβέντες, λεβέντες. Πρώτη, ρε, πρώτη σ' όλα, ρε, πρώτη σ' όλα. Αλλά και ο παπάς, βράχος. Μη φοβάσαι τίποτα, ρε, όσο ο πατέρας είναι όρθιος. Εγώ θα τα τακτοποιήσω όλα. Άστο, ρε Γιάννη το παιδί, δεν το βλέπεις, θα το λιώσεις. Άντε, ρε, που θα το λιώσω. Δεν παθαίνει αυτός τίποτα, ρε. Πονάς, ρε, λίγε. Άρε, κερατά, ρε, κερατά. Αλέξακο. Ο πατέρας σου μιλάει, δεν σου μιλάει κανένας μαλάκας. Έλα, σήκω να με κρατήσεις το χώρο. Έλα! Αφού διαβάζω τώρα, ρε παπά. Έλα. Δεν τον αγαπάς τον παπά σου, Νικολάκη, έλα εσύ. Άστα τα παιδιά για να σε κρατήσω εγώ. Αυτό θα το χορέψω από τη χαρά μου για τα παιδιά μου. Έχω οικογένεια εγώ, Έχει δίκιο η γυναίκα σου, κουμπάρε. Δεν έχει την όρεξή μας. Κάσε εσύ, ρε. Άντε, χόρευε. Βρε γάμο την Παναγία μου. Συντρίφτηκα. Μόλις ήρθες εσύ τσακίστηκα. Γελάτε γάμο την Παναγία σας. Γελάτε γάμο το Χριστό σας. Με τον πατέρα σας γελάτε. Σκάστε μου, κάνετε παντόφλα, σκάστε. Γάμο το Χριστό σας.